Έλα να συζητήσουμε. Πάμε σε μια. Ναι, ρεπόρτερ. Ρεπόρτερ. Θεσσαλονικιά. Βεβαίως. Βγαίνει στον δρόμο με πολύ αέρα. Αέρα. Κατάλαβες και δικό της αέρα, όχι ότι έχει βαρδάρι. Ναι. Αυτή έχει αέρα. Ναι, είναι στην πλατεία Αριστοτέλους και έχει πιάσει τώρα ένα παιδί που θα τον κάνει τελατίνη. Έτσι, και το αρχίζει τις ερωτήσεις. Γεια. Πώς σε λένε? Άρη. Άρη σε λένε? Άρη με λένε, ναι. Δεν σου πάει το Άρης? Τι λες τώρα? Έχει κάτσει στην πλατεία Αριστοτέλους και όποιος περνάει. Μα σε λένε. Δεν σου πάει. Δεν σου πάει. Να μην σε λένε Βασίλη. Βασίλη θα σου πήγαινε. Κατάλαβες. Μαζεύουνε δηλαδή Ονόματα. αποσπάσματα που πιάνουν δεν του πάει το όνομα. Ίσως, ναι, ίσως. Όχι. Φυσιογνωμίστρια. Έχει point η κοπέλα. Ξεκίνησε με το όνομα. Γιατί μετά θα πάει και αυτό στην πράξη. Γιατί μετά θα τον. Έχει συγκεκριμένη ερώτηση που μαζεύει για να κάνει βίντεο. Ποια γυναικεία φράση σε βγάζει εκτός εαυτού? Έχω περίοδο. Δεν μπορώ, δεν το αντέχω. Δεν γίνεται, παιδιά, σου λέει δεν μπορώ. μπορώ. Δεν πάει καλέ, δεν πάει Δευτέρα, Τρίτη γυμνασίου. Αλλά είναι πολύ δραστήριος και δεν μπορεί όταν του πει μια γυναίκα. Η φράση που δεν αντέχει στη ζωή του είναι δεν μπορώ, έχω περίοδο. Γυναίκα, έτσι, από μια γυναίκα έχω περίοδο. Δεν γίνεται, τρελαίνεται το παιδί. Σου λέει τι είπες. Τι είναι η φράση που δεν αντέχει. Κανονικά θα έπρεπε να πει στην ηλικία του. Άρη, διάβασες ότι αυτή η φράση είναι που βουίζει η μάνα του στα αυτιά του. Όχι, δεν μπορώ, έχω περίοδο. Σιγάρε μάγκα 12 χρονών. Όχι και 12, παραπάνω 14. πρέπει να ήταν, παραπάνω. Δεν ήταν κάπου 18, όχι. 18. Αν ήταν. Το έκανα. Και 18 να ήταν. Πόσες φορές να το έχει ακούσει. Εντάξει.